ελευθερώσει από την πίεση του ΠΑΟΚ. Ο Μελισσάς, ο Ολιβέηρα, ο Σαρμιέντο χάνει καθαρά από την προβολή του Βιερίνια. Καλύτερη του Ατρόμητου στο 14 με τον Αναστασάκο που βρέθηκε εκεί λίγο δεξιά από το σημείο του πέναλτι. Λέω, έτσι έχει ανοίξει για τον κόσμο η διαδικασία αυτή. Προσπάθεια από τον Βιερίνια που αφήνει για τον Βιτόλο. Η αλλαγή του στον Γκαρσία που έχει χώρο. Οι δύο κεντρικοί του Ατρόμητο, τον Μπαζίλσκι με τον Ολιβέηρα, παίρνουν να αλλάξει τον Πορτογάλο σε όποια τη μεριά κινείται πιο πολύ, αλλά με καλές καλύψεις μέχρι τώρα. Δεν του έχουν αφήσει χώρο. Το πίσω έχει δώσει μέτρα, είναι αλήθεια, ο Ατρόμητο. Στις ζώνες του πια είναι πιο πίσω, όπως βλέπετε. Εδώ που είναι η μπάλα ξεκινάει η άμυνα του Ατρόμητο. Το 0-0 διατηρείται στην Τούμπα. Με την ολοκλήρωση του πρώτου 45 λεπτού, ένα λεπτό επιπλέον από εδώ και πέρα. Ισορροπία στο κέντρο και προς την περιοχή του Μιχαηλίδη, εκεί δηλαδή που ανεβάζει την μπάλα ο ΠΑΟΚ, αλλά εκεί είναι πια καλά οργανωμένο. Ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να πάει στα άκρα πλέον την μπάλα. Βλέπετε και τον Βιερίνια να βγαίνει τελείως πλάγια και τον Σορλέν. Η σέντρα με στο μπορεί να υποφεληθεί ο Βόσνιος, βγήκε η μπάλα. Λαθασμένα πάνω στο Βιτόλο, Μουσλίμοβιτς. Βιτόλο με τον Αραμπατζή. Σαν να λέει στους υπόλοιπους, εκτελέστε το από εκεί που πρέπει, να τελειώνουμε με αυτήν την ιστορία. Βιτόλο. Βιερίνια. Μιχαηλίδης που κατεβαίνει σαν λίπερο. Τελευταίο λεπτό. Πάνω στο Βιτόλο. Είναι έξω ο Μιχαηλίδης πολύ, αλλά ο Βιτόλο δεν έχει χώρο για να γεμίσει. Εντίνιο. Ο Λόπουλος έκοψε την προσπάθεια συνεργασίας του Λίνο με τον Βιερίνια. Αλλά και ετοιμάζει ο Λεβαδιακός. Πάμε στο 90. Ο Λιβανός αμυντικός είδα το ρυθμό του από την αρχή του δεύτερου μέρους και μετά. Λίγο πριν είχε το δοκάρι στο τέταρτο του Μουσλίμοβιτς. Αλλά θα ήταν το ξέσπασμα. Έφυγε αρκετό από το άγχος που είχε ο Πορτογάλος μέσα του. Ξέρει όμως βεβαίως ότι η ανακούφιση αυτή, για παράδειγμα η παλιά του ξέρει, ή αν θέλετε τον τρόπο με τον οποίο ο Μουσλίμοβιτς κρατήθηκε πίσω για να μην πάει στην μπάλα από την πλάτη της άλλης. Δύο-τρεις ακόμη επικίνδυνες επισκέψεις στην άμυνα του Λεβαδιακού, η οποία από εκεί που είχε πάρει το παιχνίδι ο Μασάδ. Από τον Βιτόλο πίσω στον Μάλεζα Ψήκαμα. Πάμε στον Εγγένο Δαλιάρα. Ο Γουστάβο Μαγμωρίν, όπως λέγαμε νωρίτερα, ξεπεράνει κάπως. Βγάλε ο ΠΑΟΚ ένα διάστημα στο οποίο παίρνει τα γκολ, αλλά και τα προηγούμενα λεπτά, αυτά τα, ας πούμε, τα λεπτά προθέρμανσης για το τι θα ακολουθούσε ο ΠΑΟΚ. ένα μικρό διάλογο διότης. Ριμόλτι. Θα να περάσει ο Κουτσιανικούλης. Τώρα διώχνει. Βιτόλο. Σορλέν. Πολίνο. Τακουνάκι για τον Ριμόλτι. Ενώ το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Τάντιτς που δεν βρίσκει όπως θα ήθελε την μπάλα. Όχι τον Αραμπατζή και υποδεικνύει την παράβαση. Στην περιοχή Γεωργιάδης, τελευταία στιγμή ο Βιτόλο. Την ώρα που ο ΠΑΟΚ γίνει στην κόντρα πίεση με τον Κουτσιανικούλη. Γιατί ο Σάντος κάλεσε τον Παπάζογλου. Να δούμε. Συλλογική θέση γι' αυτό. Εντίνιο. Ραμπατζής. Βιτόλο. Εντίνιο. Φωτάκης με τον Εντίνιο. Βιτόλο. Αραμπατζής με χώρο για να σεντράρει. Επιλέχθηκε να έρθει στον ΠΑΟΚ. Ο Παπάζογλου πάντως Κώστα που εξελίσσεται σε άνθρωπο του κυπέλλου, έτσι, να τελειώσει το παιχνίδι ουσιαστικά. Πολλά προβλήματα στην ομάδα. Η εκτέλεση θα γίνει από τον Μιχαήλ. Βιτόλο. Ο Πασαραϊκός δεν φαίνεται. Δείχνει πάντως ότι τόσο
με την εμφάνιση κοντά στον Αστέρα όσο και σήμερα ότι